Στην κυριότητα του Δήμου Κοζάνης πρόκειται να περάσει, εφόσον πλέον όλα κυλήσουν ομαλά, το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, το μεγαλύτερο τμήμα του σημερινού στρατοπέδου Μακεδονομάχων, το οποίο εδρεύει σήμερα η 9η Ταξιαρχία Πεζικού. Η θετική αυτή εξέλιξη έρχεται μετά από πολυετείς προσπάθειες δημοτικών, νομαρχιακών και περιφερειακών αρχών, βουλευτών, υπουργών και φορέων της περιοχής, οι οποίες ωστόσο δεν είχαν αποδώσει ουσιαστικούς καρπούς, με το όλο θέμα να παραπέμπεται συνεχώς στις καλένδες. Ναι, από προχθές το βράδυ η πολιτική ηγεσία έδωσε το πράσινο φως στον αρχηγό του ΓΕΣ, ούτως ώστε να δώσει εντολή να συγκροτηθεί μια επιτροπή από την 9η Ταξιαρχία σύν οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, όπου θα διευθετήσουν το θέμα του στρατοπέδου Μακεδονομάχων, σύμφωνα με το master plan το οποίο έχει υποβάλει ο Δήμος εδώ και αρκετούς μήνες στην στρατιωτική υπηρεσία. Οι εργασίες πεδίου θα αρχίσουν άμεσα. Τώρα, ο στρατός θα κρατήσει το απολύτως αναγκαίο, την απολύτως αναγκαία έκταση και υποδομές, ώστε να μπορέσει να εξυπηρετήσει τη διοίκηση και το επιτελείο, σύν κάποια στοιχεία διοικητικής μέρημνας τα οποία είναι αναγκαία. Δηλαδή, ένα πολύ μικρό κομμάτι σε σχέση με την έκταση του στρατοπέδου. Εάν τελειώσουν την εργασία η Επιτροπή του Στρατού είναι οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, μετά από εκεί και πέρα και με βάση το νόμο 44-07 το 2016 θα ξεκινήσει η διαδικασία της οριστικής παραχώρησης. Είναι 400 το στρατόπεδο, θέλετε να κρατήσει και 50 γύρω ο στρατός, τα 350 θα είναι στο Δήμο. Σύμφωνα με το master plan του Δήμου, θα γίνει εκεί πέρα όλο το διοικητήριο του Δήμου, όλες οι υπηρεσίες του Δήμου θα εγκατασταθούν εκεί, θα γίνουν χώροι πράσινου, θα γίνουν χώροι αθλητισμού, θα γίνουν πάρκινγκ και για την αστυνομία που ζητούσε η αστυνομική διεύθυνση, θα γίνει βρεφονιπιακός σταθμός, μουσείο, το παλιό διοικητήριο του σώματος. Από ό,τι θυμάμαι από το master plan αυτά θα γίνουν. Ευχάριστη απόφαση είναι. Ήταν έτοιμα της πόλης για πολλά χρόνια. Πιστεύω τώρα να υποδοθεί όλη αυτή η προσπάθεια και να καταλήξουμε σύντομα σε ένα αίσιο τέλος, να το χαίρεται ο λαός της Κοζάνης πλέον αυτό το χώρο. Πέραν αυτών, απορρέει ηθική υποχρέωση για το Δήμο της Κοζάνης να ονομάσει ένα δρόμο Α Σώματος Στρατού, σε ένδειξη τιμής για το ιστορικό Α Σώμα Στρατού.